από τα 3-4 κράτη, τα οποία τότε ήταν οι ηθικοί αυτούργοι και οι σχεδιαστές της γενοκτονίας. Κατά πόσο δηλαδή αυτό θα αποτελεί πραγματικά χρέος τιμής στους παππούδες και γιαγιάδες μας και θα αναπαύσει την ψυχή τους, ή θα είναι μια ακόμα φαρισαϊκή εκδήλωση, επίδειξη αυτών των ισχυρών κρατών. Αυτά ήθελα να πω. Σας ευχαριστώ. Δεν θα ήθελα να σας πάω τον χρόνο, αλλά εν πάση περιπτώσει θα ήθελα να πω πως η φίλη μου η Μαρία εδώ έχει κάνει τεράστιο έργο και αυτό φαίνεται και με τη συνδρομή βέβαια όλων των χωριανών και όχι μόνο του χωριού αυτού και της αξίζουν συγχαρητήρια. Έχει θέρμη, ζέστη μέσα της και αυτό μεταφέρεται και στον κόσμο. Δεν θα ήθελα να πω πολλά πράγματα, δύο λόγια θα πω γιατί μου δόθηκε άλλωστε ευκαιρία και από αυτό το σύλλογο και ήμουν κεντρικός ομιλητής εδώ πριν από 2 χρόνια νομίζω, αλλά και σε κάθε σύλλογο και σε πολλούς συλλόγους του νομού μας και της περιφέρειάς μας γενικότερα. Εκείνο που θα ήθελα μόνο να πω είναι πως να πω και το άλλο ότι 20,5 χρόνια δεν είναι δικός μου σταθμός, τον εκπροσωπώ εγώ βέβαια ως ποντιακή εκπομπή και ραδιόφωνο και είμαστε μαζί με όλους τους συλλόγους, ό,τι και αν κάνουν, όποτε και αν το κάνουν. Ήθελα να πω μόνο 2 λόγια, απευθυνόμενος και σε όλους εσάς, αλλά ιδιαίτερα στον πρόεδρό μας, εδώ τον κύριο Παρχαρίτη. Νομίζω πως ένα δάκρυ συγγνώμης από τους απογόνους των γενοκτώνων χρήζει άμεσης ανάγκης και ίσως θα έδινε και μια περισσότερη αξιοπρέπεια σε αυτό το θέμα στον τουρκικό λαό. Και βεβαίως οι αναγνωρίσεις από τα επιμέρους κράτη, όπως η Σουηδία και όπως μερικές πολιτείες διαφόρων άλλων κρατών και όπως είμαι σίγουρος ότι στα επόμενα χρόνια θα έχουμε και άλλες αναγνωρίσεις από άλλα κράτη, είναι επιτακτική ανάγκη να αγωνιστούμε για να την πετύχουμε. Εκεί που ταλαντεύουμε, κύριε Πρόεδρε, εν μέρη είναι το γεγονός της αναγνώρισης από τους διεθνείς οργανισμούς, οι οποίοι υποδηγετούνται από τα 3-4 κράτη, τα οποία τότε ήταν οι ηθικοί αυτούργοι και οι σχεδιαστές της γενοκτονίας. Κατά πόσο δηλαδή αυτό θα αποτελεί πραγματικά χρέος τιμής στους παππούδες και γιαγιάδες μας και θα αναπαύσει την ψυχή τους, ή θα είναι μια ακόμα φαρισαϊκή εκδήλωση, επίδειξη αυτών των ισχυρών κρατών. Αυτά ήθελα να πω. Σας ευχαριστώ. Κύριε Καραγκιόζοπουλε, ο κύριος Καραγκιόζοπουλος είναι από το χωριό μας και δεν γίνεται να μην μας πει 2 λόγια. Να σας καλωσορίσω και εγώ στο χωριό μου, σε ένα χωριό που τιμά τις παραδόσεις και χθες το βράδυ συζητούσαμε με τον φίλο τον Τάκη του Παπακίδη γιατί το λέτε λέει μελισσοκομείο το χωριό σας. Γιατί όταν ήρθαμε σε αυτόν τον τόπο, κύριε Πρόεδρε, κύριε Καθηγητά, σεβαστήκαμε την παράδοση. Το χωριό λεγόταν Τσιτακλή στα τουρκικά. Και το Τσιτακλή σημαίνει μελισσοκομείο. Διότι το Τσιτάκ είναι η κυψέλη μέσα στην οποία η μέλισσα παράγει και καρποφορεί. Τιμήσαμε λοιπόν τις παραδόσεις και κρατήσαμε το όνομα. Και σήμερα οι νέες γενιές, η πρώτη γενιά είναι η θεία μου η Σιμέλα η Παπαδοπούλου, γεννήθηκε το 1916, η ζωή να έχει να τα εκατοστήσει, δεν ξέρω αν το να τα εκατοστήσει είναι Είμαστε εδώ, ενώ πριν από μερικά χρόνια δεν ήταν στην καθημερινότητά μας, στην πρακτική μας, στις συνήθειες των συλλόγων αυτού του είδους οι τελετές. Πολύ αργότερα, πολύ μετά το 50, το 60 αρχίσαμε να στρεφόμαστε στην παράδοση και στη μνήμη. Όμως το DNA μας, μέσα στο αίμα μας, ήταν η αγάπη μας για την πατρίδα, για τον πόντο. Γιατί δεν υπάρχει οικογένεια
ποντιακή που να μην έχει ένα μερίδιο, κάποιον δικό της άνθρωπο, μέσα στις 353.000 θύματα της γενοκτονίας του ποντιακού ελληνισμού και ιδιαίτερα της δεύτερης περίοδου του 1916 με 1923. Είπε η αγαπητή πρόεδρος, η Μαρία, ότι η 19η Μαΐου για τους Τούρκους είναι επέτειος. Και είναι επέτειος γιατί σαν σήμερα, σαν την 19 Μαΐου, ο Κεμάλ Ατατούρκ αποβιβάστηκε στην περιοχή εκεί και με την συνεργασία του Ερμοσταβούς, του άλλου Ερμοσταβούς, του Τοπάλος-Μαν, προέβησαν σε εκείνες τις βιαιότητες και προκάλεσαν εκείνα τα θύματα, τις εκτελέσεις, τους απαγχωνισμούς εναντίον ανθρώπων όχι για κάτι που έκαναν και όχι για κάτι που διέπραξαν, αλλά για κάτι για το οποίο ήταν. Και ήταν χριστιανοί Ορθόδοξοι, Έλληνες, όπως λένε Ρωμαίοι. Ρωμιούς μας λένε. Και πρέπει να πούμε ότι πράγματι σε εκείνη την περιοχή οι πρόγονοί μας φτάσανε από την μητέρα πατρίδα γη, την Ελλάδα. Γιατί μας λένε οι Τούρκοι Ιουνάν? Γιατί είμαστε Ιώνες. Η Ιωνία ήταν η πρώτη περιοχή όπου απικίστηκε το 1100 π.Χ. Μίλητος και η πρώτη απικία της Μιλήτου η Συνόπη, και από τη Συνόπη δημιουργήθηκαν όλες οι υπόλοιπες εκείνες πόλεις που άχμασαν στα παράλια του Ευξήνου Πόντου αλλά και στην Ενδοχώρα. Συνεπώς είμαστε σήμερα εδώ για να τιμήσουμε, να πενθήσουμε. Σήμερα είναι μέρα μνήμης, μνημοσύνου. Δεν είναι δοξολογία, δεν είναι πανηγύρι, δεν είναι να κάνουμε χορούς. Σήμερα πενθούμε και τιμούμε τους νεκρούς 353.000, των οποίων η ψυχή ζητάει δικαίωση. Και πιστεύω ο κύριος καθηγητής, ο πρόεδρος μας της Παμποντιακής Ομοσπονδίας Ελλάδας, στην οποία και ο σύλλογος μας είναι μέλος και στηρίζει και ακολουθεί πιστά τις εντολές, τις οδηγίες και τις κατευθύνσεις, αγωνίζεται και το συγκροτημένο, το συντεταγμένο ποντιακό κίνημα θα αγωνιστεί για την πλήρη δικαίωση και αναγνώριση της γενοκτονίας του ποντιακού ελληνισμού. Ήδη τα μηνύματα είναι ευχάριστα. Πολλά κράτη, πολλές πολιτείες, κυβερνήσεις, κυβερνήτες, Αυστραλία, Καναδά, Αμερική, Σουηδία, τελευταία αναγνώρισαν τη γενοκτονία. Δεν είμαστε ως λαός που θέλουμε να εκδικηθούμε ή να επιστρέψουμε και να ανακαταλάβουμε τα χωριά μας και τις πόλεις μας εκεί στον Εύξηνο Πόντο, στα παράλια και στην Ενδοχώρα. Ζητούμε δικαίωση, ζητούμε μια συγγνώμη και νομίζω πως προχθές ήταν μια πολύ ωραία ευκαιρία, μιας και ήταν εδώ ο Τούρκος Πρωθυπουργός, να κάνει μια ανάλογη κίνηση, δεδομένου και ότι οι ημέρες έχουν τον συμβολισμό τους και θα ήταν ό,τι έπρεπε. Όταν λοιπόν κάποιες άλλες χώρες, κάποιοι άλλοι αρχηγοί κρατών, που πρωτοστάτησαν στα ολοκαυτώματα λαών και γίναν πρόξενοι πολλών ανθρωποθυσιών, έρχονται και κλείνουν το γόνι ευλαβικά μπροστά στους νεκρούς και καταθέτουν στεφάνια στα Καλάβρητα και όπου αλλού. Γιατί λοιπόν να μην το κάνει και η Τουρκία? Αυτό ζητούν. Και η προσπάθεια που γίνεται τελευταία από το ποντιακό κίνημα, από τους συλλόγους, τις ομοσπονδίες, εκεί κατατείνει στην αναγνώριση της γενοκτονίας του ποντιακού ελληνισμού, στο να ζητήσουν συγγνώμη και να πούν κάναν οι πρόγονοί μας. Κάναν κάποιο λάθος. Αυτό το λάθος πρέπει να το διορθώσουμε, διότι πιστεύω πως και ο τουρκικός λαός στη συνείδησή του, στην απλότητά του, είναι φιλήσιμος λαός, όπως και εμείς. Και μπορούμε να συνυπάρξουμε και να οικοδομήσουμε για το μέλλον σχέσεις καλής γειτονίας και συνεργασίας. Θα ωφεληθούν κυρίως οι λαοί από μια τέτοια αποκατάσταση των σχέσεών μας. Θέλω όμως να πιστεύω ότι και ο κύριος Παρχαρίδης αλλά και όλοι όσοι συναποτελούν το Διοικητικό Συμβούλιο της Παμποντιακής Ομοσπονδίας, είτε συνολικά είτε μεμονωμένα όλοι μας, θα καταβάλουμε κάθε προσπάθεια ώστε αυτό να το πετύχουμε. Να είστε καλά όλοι σας και να θυμάστε πάντα ότι σήμερα είναι μέρα μνημοσύνης. Κύριε Παρχαρίδη.
Σεβαστέ Πατέρα, επίσημοι προσκεκλημένοι, κυρίες και κύριοι, θα ήθελα να ευχαριστήσω θερμά την Πρόεδρο του Συλλόγου Ποντίων Μελισσοκομείου για την τιμητική πρόσκληση που μου έκανε για να είμαι σήμερα στην εκδήλωση αυτή μνήμης στο χωριό σας. Και είναι τιμητική πράγματι η πρόσκληση, διότι γίνεται από ένα πολύ δραστήριο σωματείο, μέλος της Παγκοτιακής Ομοσπονδίας Ελλάδος, από ένα σωματείο το οποίο μπορεί να έχει μικρό αριθμό μελών, αλλά είναι ισχυρό, πολύ ισχυρό θα έλεγα, αλλά είναι ισχυρό στην ψυχή και στο έργο. Είναι ο Φίλιππας ο Φιλιππίδης από τον Χρυσόκαστρο. Στην αφήγηση η Ελένη Κοσπίδου. Δεν θα διακόψουμε όλη την αφήγηση και την στράτα γυρισμού κι όρομαν ξενιτέρας.